Επενδύσεις 2 δισεκατομμυρίων ευρώ στην ενέργεια θα χρηματοδοτήσει η Εθνική Τράπεζα την επόμενη πενταετία. Το στρατηγικό της σχεδιασμό παρουσίασε ο Διευθύνων Σύμβουλός της, κύριος Λεωνίδας Φραγκιαδάκης, μιλώντας στο 3ο Διεθνές Ενεργειακό Συνέδριο στην Αθήνα. Τον πρωταγωνιστικό ρόλο της Εθνικής Τράπεζας στη νέα εποχή που ανατέλει για τον ενεργειακό κλάδο στη χώρα μας ανέδειξε ο Λεωνίδας Φραγκιαδάκης στο 3ο Διεθνές Ενεργειακό Συνέδριο. Ο Διευθύνων Σύμβουλος της Εθνικής Τράπεζας τόνισε ότι με το πενταετές πλάνο χρηματοδότησης επενδύσεων ύψους 2 δισεκατομμυρίων ευρώ, η Εθνική Τράπεζα φιλοδοξεί να συμβάλλει στην ανάδειξη της Ελλάδας σε ευρωπαϊκό ενεργειακό κόμβο. Είναι εμφανές λοιπόν πως η ενέργεια για μας θα είναι ένα από τα σημαντικότερα μέρη της στρατηγικής μας στόχευσης. Πράγμα που καθιστά την Εθνική Τράπεζα στην πράξη ως την Τράπεζα της Ενέργειας, στηρίζοντας αυτή τη στιγμή όλα τα μεγάλα έργα του κλάδου. Το έτος 2018 χαρακτηρίζεται ως έτος ορόσημο για την απελευθέρωση του κλάδου της ενέργειας στην Ελλάδα και η Εθνική Τράπεζα, διαχρονικά πρωτοπόρο στον κλάδο της ενέργειας, παρουσιάζει φέτος κλαδικό χαρτοφυλάκιο που ξεπερνά τα 4 δισεκατομμύρια ευρώ και έχει καθολική παρουσία σε όλους τους τομείς. Περίπου 3 δισεκατομμύρια ευρώ αφορούν σε εταιρικούς πελάτες άμεσα συνδεδεμένους με την ενέργεια, 1 δισεκατομμύριο ευρώ σε έργα ανανεώσιμων πηγών ενέργειας και πάνω από 100 εκατομμύρια ευρώ είναι έργα σύμπραξης δημόσιο-ιδιωτικού τομέα. Αν πρέπει να συνταχθούν οι δυνάμεις της χώρας γύρω από τους τομείς με τις μεγαλύτερες προοπτικές ανάπτυξης στην Ελλάδα, τότε αναμφισβήτητα ο τομέας ενέργειας παρουσιάζει πρωτοφανή δυναμική. Μαζί με τον τουρισμό, τον αγροδιατροφικό τομέα, τη μεταποίηση, τις μεταφορές και τα logistics, η ενέργεια στην Ελλάδα είναι και αναμένεται να εξακολουθήσει να είναι η κινητήρια δύναμη της οικονομίας, ο τομέας που θα συγκεντρώσει το μεγαλύτερο επενδυτικό ενδιαφέρον. Από τα συνολικά 75 έργα υποδομών που προγραμματίζεται να υλοποιηθούν στην Ελλάδα μέχρι το 2023, 16 έργα ύψους 8 δισεκατομμυρίων ευρώ, δηλαδή το 38% του συνολικού προϋπολογισμού, αφορούν τον κλάδο της ενέργειας και συγκεκριμένα τους κλάδους πετρελαίου, φυσικού αερίου και ηλεκτρισμού. Οι προοπτικές αυτές, σύμφωνα με τον κύριο Φραγκιαδάκη, δημιουργούν όλες τις προϋποθέσεις για την προσέλκυση και χρήση κεφαλαίων για επενδύσεις υψηλής προστιθέμενης αξίας που να αυξάνουν το δυνητικό οικονομικό αντίκτυπο και το τελικό όφελος για την οικονομία. Οι ελληνικές τράπεζες είναι σε θέση να είναι ο καταλήτης των επενδύσεων στην Ελλάδα. Στην Εθνική Τράπεζα αυτό το πιστεύουμε και το κάνουμε πράξη. Στην κρίσιμη αυτή συγκυρία για την ανάκαμψη της οικονομίας, το σύνολο των κεφαλαίων που υπολογίζουμε να διαθέσουμε για χρηματοδοτήσεις είναι της τάξης των 10 δις για τα επόμενα 3 χρόνια. Η Εθνική Τράπεζα είναι platinum sponsor στο 3ο Διεθνές Ενεργειακό Συνέδριο που διοργανώνει στην Αθήνα η Ελληνική Δεξαμενή Σκέψης για την Ενεργειακή Οικονομία το τριήμερο 3 με 5 Μαΐου. Συμμετέχουν εκατοντάδες διακεκριμένοι εκπρόσωποι της αγοράς, της Ευρωπαϊκής Ένωσης, της Ακαδημαϊκής Κοινότητας, των Ευρωπαϊκών Κυβερνήσεων και των Ελληνικών Κομμάτων. Τα πρωτοποριακά.